Καλησπέρα. Σε προηγούμενο βίντεο είδαμε πώς μπορούμε να συνδέσουμε το Facebook και τη fanpage του Facebook με την πλατφόρμα του OMS και είδαμε επίσης και πώς μπορούμε να συνδέσουμε την φόρμα καταχώρησης υποψήφιων πελατών του Facebook με μια λίστα επαφών στο OMS, με μια contact list. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό χειροκίνητα και όχι αυτόματα, και αυτό θα χρειάζεται να το ξέρουμε γιατί το Facebook υπάρχει πιθανότητα κάποια στιγμή να μην περάσει κάποια επαφή, κάποια στοιχεία να μην μπορεί να τα περάσει αυτόματα, και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται να ξέρουμε μια διαδικασία χειροκίνητη για να περάσουμε τα στοιχεία από το Facebook, από τη φόρμα του Facebook, απευθείας στη λίστα επαφών του OMS. Οπότε το πρώτο βήμα είναι να πάμε στην επιλογή εργαλεία δημοσίευσης, να κάνουμε κλικ και να πάμε κάτω αριστερά στην επιλογή φόρμες διαφημίσεων, να κάνουμε κλικ εκεί, και τώρα θα μας εμφανίσει την φόρμα, την test form που είχαμε δημιουργήσει σε προηγούμενο βίντεο, στο βίντεο δημιουργίας διαφήμισης, και τώρα θα πρέπει να κάνουμε κλικ επάνω. Και τώρα αν είχαν καταχωρηθεί στοιχεία υποψήφιων πελατών, θα έχει εδώ τον αριθμό, πόσοι δηλαδή νέοι υποψήφιοι πελάτες είχαν αφήσει τα στοιχεία τους, και θα πατάγαμε λήψη και θα πηγαίναμε εδώ, θα πατάγαμε ένα CSV για να μας κατεβάσει, να μας κάνει λήψη ένα Excel με όλους τους υποψήφιους πελάτες και με όλα τα στοιχεία τους. Λοιπόν, αφού ανοίξουμε το Excel, ας πούμε ότι εδώ έχουμε τώρα μόνο μία επαφή η οποία δεν έχει περαστεί, την επιλέγουμε, κάνουμε αντιγραφή, παίρνουμε και το email και το όνομα και το τηλέφωνο και πηγαίνουμε στο OMS, στο περιβάλλον του OMS, πηγαίνουμε στο My Pages και επιλέγουμε το My Pages, και τώρα θα πρέπει να έχουμε ήδη δημιουργήσει μια σελίδα στο OMS. Εγώ την έχω ήδη δημιουργήσει, είναι αυτή εδώ. Επιλέγουμε το Page URL, κάνουμε κλικ επάνω και πατάμε το View Page και μας εμφανίζεται εδώ η σελίδα, φόρμα καταχώρηση στοιχείων υποψήφιου πελάτη. Πατάω νέα καταχώρηση, με εμφανίζει τα πεδία που πρέπει να συμπληρώσω, βάζω το email, βάλουμε και το όνομα, βάλουμε και το τηλέφωνο, ωραία, ας βάλουμε και ένα επώνυμο και ας πατήσουμε καταχώρηση. Ok, τώρα μας βγάζει ότι έχω κάνει ήδη subscribe, πατάμε ok τέλος πάντων και μας ξαναοδηγεί εδώ πέρα που μπορούμε να κάνουμε και νέα καταχώρηση και πάει λέγοντας. Οπότε πάμε τώρα να δούμε αν έχει καταχωρηθεί η επαφή στη contact list, στη λίστα επαφών του OMS. Οπότε πάμε πάλι στο περιβάλλον του OMS, πηγαίνουμε στο My Contacts, πατάμε το Contacts και τώρα πάμε στο φίλτρο, το Contact List, να βρούμε τη λίστα μας, πατάμε Test List και βλέπουμε ότι έχει καταχωρηθεί, ο συγκεκριμένος υποψήφιος, έχουν καταχωρηθεί τα στοιχεία χειροκίνητα